παιδιά, είμαι ο Μπίλης και σήμερα θα παίξουμε λίγο Skywars στο Libercraft μαζί με τον Κώστα. Ο οποίος δεν ξέρω που είναι. Γεια, τι είπες, γεια? Ναι, τα παιδιά λέω γεια. Μπράβο, που λες τα παιδιά, γεια. Λοιπόν, Ναι, 4, 3, 2, 1, πάμε. πήγαμε. Λοιπόν, Πάει και το πρώτο τσέπο. ναι. Πόσα λεπτά θα βγει το βίντεο? 8, Λοιπόν, Πόσο θες? ναι, εντάξει. Ήδη έχει περάσει, νομίζω, 1 λεπτό. Όπα, θα με ρίξει ο άλλος, ρε. Δες. Τον bow σου μέσα, τον bow σου. Τι θα με κάνεις, ρε? Πας, πέθανες. Δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Όπα! Τον έριξα. Τον σκότωσα. Και πήγε ο άλλος να με ρίξει, αλλά δεν με έριξε. Γιατί είμαι προ εγώ. Με πήρε. Σε πήρε. Ποιος είναι? Να του διαλύσω. Ποιος είναι? Πού είναι? Ένας τον λέγανε που έχει μόνο παντελόνι. Νομίζω ναι. Μόνο παντελόνι. Αυτός είναι. Α, άλλος είναι τότε. Μπίλη, Ναι. πάω λίγο. Τουαλέτα. Χάκερ είναι! Χάκερ! Πω, πού πας? Χασές. Ναι, Έλα εδώ είμαι πίσω σου. ναι, άντε έλα. Σταμάτα λίγο το βίντεο. Οκ, θα τα πούμε μετά. Α, Γεια σας. Λοιπόν, ήρθαμε πάλι και πάμε να παίξουμε. εγώ λαγκάρα για λίγο. Εγώ για λίγο λάγκερα, αλλά τώρα είμαι εντάξει. Εντάξει. Λοιπόν, δεν υπάρχει περίπτωση να μην λαγκάρεις. Όχι, όχι! Με σκότωσε κάποιος. Ρε, μόλις μπήκα ήρθε κάποιος και με σκότωσε, δεν ξέρω πώς. Με έντρεπερ. Πήγα να πάρω το chest και ήρθε κάποιος. Είσαι πανοπλία. Είσαι πανοπλία. Καθόλου πανοπλία δεν έχει, δεν μπόρεσα να το σκοτώσω, κοιτούσα το chest. Πω. Κλείνω το βίντεο. Ρε, χάσει ρε. Πέθανες. Ναι ρε. Άντε, έλα, πάμε. Πού είσαι? Εσύ Έλα πού? να πάμε. Ναι, έλα, πάμε. Κάτσε ήταν ρε. Στον αέρα ήρθε. Ναι. Πάμε εσύ πρώτη πάνω, που μπήκαμε και πιο πριν. Εκεί πάνω. Έρθει στα 8. Μπήκα. Πού είσαι? Α, δίπλα είμαστε. Με βλέπεις? Εγώ είμαι αυτός. Εκεί που κοιτάς τώρα, εγώ είμαι. Σε βλέπω. Λοιπόν, έρχομαι στο τέτοιο, στο νησί σου. Παίρνω γρήγορα τα items για να έρθω γρήγορα στο νησί σου. Εγώ τώρα τα πειράει. Μπόου έχεις? Ναι, 1. Ω, 2. Εσύ 2. Ναι. Πήρα φωτιά. Ω, Φίλοι. Έλα. Φάτο. Όχι. Μην παράς, φάτο. Έλα. Ω, ευτυχώς. Όχι, πρόσχε. Μπες κάτω. Να τις φάω εγώ. Μέφα. Σου άφησα ρε. Με έφαγε και εμένα, ρε. Με τον bow, ρε. Ναι ρε. Εντάξει ρε, εγώ δεν είχα ζωή. Πήρα φωτιά. Έλα. Στους πίστες. Πάμε σε αυτήν πάνω. Δες, εδώ που κοιτάω. Αυτά στα 12 που είναι. Ωραία. Για να δω που είσαι. Ωραία πίστα αυτή. Α, Παρίσι. Δεν είναι. Το Παρίσι είναι εδώ. Τάχατε.
Λοιπόν. Εγώ θα μείνω τώρα εδώ, δεν θα πάω μακριά. Περιμένω να έρθει ο άλλος να το σκοτώσω. Εσύ που είσαι ρε? Τώρα ακόμα το τσες δεν πήρε. Πόσα έχει? 2. Εδώ κάτω δεν έχει τίποτα, έχω πάει. Σίγουρα. Ναι. Άντε έλα. Σίγουρα. Ω! Τι κάνεις βρε? Τον έφαγα τον άλλον. Με τον bow. Φίλοι, έχεις καπελάκι? Ναι. Να σε απέναντι είσαι. Εγώ που πήγα σε άλλο νησί. Εγώ σε άλλο νησί πήγα. Δεν είμαι απέναντι ρε, δεν είμαι απέναντι. Άλλος είναι. Εγώ φοράω καπελάκι και μποτάκια. Κάποιος με βαράει με το πόου ρε. Πρόσχε, μπες μέσα στο σπιτάκι. Τον έφαγα. Εγώ είμαι. Μη βλέπεις, εσύ είσαι? Όχι. Εσύ φοράς καπελάκι? Ναι. Όχι, δεν είσαι εσύ. Θέλει να με βαρέσει τώρα ρε. Δες. Τι θα με κάνεις ρε? Με πέταξε. Ναι. Έκλεισε ο Ζάμπου. Γιατί? Δεν πειράζει. Λοιπόν, θα παίξουμε μόνοι μας και θα κλείσουμε. Λάγκαρα, πέθανε. Λοιπόν. Αυτό. Το λαγκάρο τώρα. Γεια.